ναυαυλό και κάψε το σπίτι του γείτονα σου. Κάψε το σπίτι του, κάψε τη γυναίκα του, φάε τα παιδιά του ζωντανά. Είσαι επίτιμο μέλος της αίρεσης μου. Τώρα χορεύεις στο χώρο μου και τράβα πάνε πάρε ένα ταυλό και κάψε το ορφανοτροφείο στη γωνιά. Και κάψε το συσίτιο αστέγω πιο κάτω και διέπραξε φόρο απαλλαγή, αυτοχειρία, γενοκτονία. Συγγνώμη για αυτήν την έξαψη πριν πραγματικά δεν γνωρίζω τι έγινε πριν λίγο. Ορκίζομαι πως δεν είμαι κάποιου είδους ρατσιστής. Πηγαίνω εκκλησία, εβδομαδιαίος, ζητώ φεμινισμός κι όλες οι μειονότητες. Κράστα μάτα μη δεν θα διαπράξω γενοκτονία, πάρ' το πίσω, πάρ' το πίσω.